Ναι, το Osmo μπορεί να τα κάνει όλα αυτά, όμως υπάρχει ένα feature σχεδόν κρυμμένο που μπορεί να αλλάξει ριζικά τα βίντεό σας. Όχι, εντάξει, δεν φτάνει μόνο αυτό, θα κάνετε βίντεο όμως που ποτέ ξανά δεν ήταν δυνατόν να κάνετε. Στη θέση σας θα έμεινε συντονισμένος. Πριν από κάποιους μήνες έκανα το review του Osmo Mobile. Όπως σας είπα όμως σήμερα είμαστε εδώ πέρα για να σας δείξω πώς να χρησιμοποιήσετε το tracking mode. Μια λειτουργία που ουσιαστικά κάνει το Osmo να ακολουθεί οτιδήποτε του πείτε. Έτσι μπορείτε να κάνετε βίντεο με ομαλά tilts και pans χωρίς τη βοήθεια δεύτερου ατόμου. Έχω λοιπόν το Osmo Mobile πάνω στο τρίποδα, κάτι που είναι απαραίτητο για αυτή την λειτουργία, και αφού έχουμε σιγουρευτεί ότι είναι συνδεμένο το Osmo με το κινητό, μπαίνουμε στη DJI Go εφαρμογή και ανοίγει κατευθείαν το Camera Preview. Κάτω αριστερά βλέπουμε το σήμα του Active Track και πατώντας το, από εδώ και πέρα ό,τι για να επιλέξουμε πάνω στην οθόνη, το Osmo θα το ακολουθεί. Είναι μια απλή διαδικασία, όμως πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι το Osmo είναι πάντα σταθερό, γι' αυτό και χρησιμοποιεί το τρίποδα. Η DJI προτείνει να χρησιμοποιήσετε τον ειδικό τρίποδα για Osmo, όμως πιστεύω πως βάζοντας το plate πάνω στο Osmo κάνει την ίδια δουλειά. Το Osmo λοιπόν και ο τρίποδας είναι ότι χρειαζόμαστε για αυτό το setup. Εγώ αρχικά παίρνω την βάση του τρίποδα, την πλάκα δηλαδή, και τη βιδώνω στα πλάγια του Osmo. Αν η βίδα του τρίποδα δεν φτάνει, γιατί το Osmo έχει μια μεγάλη γαμπίλα από εδώ πέρα, τότε ένας extender θα είναι ό,τι χρειάζεστε. Είναι πάρα πολύ φτηνή και μπορείτε να τους βρείτε σε περισσότερα καταστήματα φωτογραφικών ειδών. Και έχοντας κάνει αυτό το setup λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να ακολουθήσει το Osmo ό,τι κινείτε και εσείς το επιλέξετε. Αν θέλετε λοιπόν να βγάλετε ένα βίντεο μόνο σας και να χρησιμοποιήσετε το Active Track, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να μπείτε στη DJI Go εφαρμογή και να γυρίσετε φυσικά πρώτα την κάμερα στα μπροστά. Πατάμε το σύμβολο του Active Track και επιλέγοντας το πρόσωπό μας, βλέπουμε ότι μας ακολουθεί ό,τι κίνηση αν κάνουμε, όπως και να κινηθούμε. Αν κάνω γρήγορες κινήσεις ή βγω από το frame με χάνει, αλλά αν ξαναμπω στο frame γενικά, τώρα δεν μπορεί να με βρει, θα ξανακολουθήσει τις κινήσεις μου. Οπότε είναι κάτι πάρα πολύ χρήσιμο αν κάνετε μόνο σας βίντεο. Επίσης, αν θέλετε να το κάνετε με την πίσω κάμερα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε την ίδια λειτουργία με ένα δεύτερο άτομο που θα επιλέξει αυτό εσάς την ώρα που γράφετε. Και να πάρει με έχει ξαναρχίσει να με ακολουθεί χωρίς να του κάνω εγώ κάτι, απλώς ξέροντας τι πρέπει να ακολουθήσει, και αφού το ξαναδεί θα ξανακολουθήσει.